Μέγας είσαι Κύριε και θαυμαστά τα έργα σου. Καιρός είναι να πάρεις τη μεγάλη βέργα σου και να αρχίσεις να βαράς όσους δεν μπορώ να δείρω εγώ φουκαράς. Τηλέμαχος Ζαγρέας. Καλησπέρα. Πού ποντάρουμε απόψε? Στο θέατρο και τη μουσική. Φύγαμε για θέατρο. Μια αληθινή ιστορία βγαλμένη από τα ιστορικά χρονικά των εφημερίδων εκείνης της εποχής. Μία νέα γυναίκα εγκαταλείπει χωριό και αραβωνιαστικό και έρχεται στη Θεσσαλονίκη του 50 για να γίνει τραγουδίστρια. Ο ερωτευμένος άντρας την ανακαλύπτει και αφού δεν την πείθει να τον ακολουθήσει, τη σκοτώνει. Το λιωμένο βούτυρο παίζεται για δεύτερη χρονιά αφού κέρδισε κοινό και κριτικούς. Για τα 3 χρόνια που ζήσαμε μαζί. Για τις βόλτες που κάναμε, για τις αγκαλιές που κάναμε. Για την καλή καρδιά μου, ρε. Να μην χωρίσουμε έτσι κρύα, κρίμα. Και τι θέλεις δηλαδή? Τι λες? Πάμε. Πες όχι, Λούλα. Αρνήσου. Γύρω στο 50, μία κοπέλα από την Φλόρινα έρχεται στη Θεσσαλονίκη για να γίνει διζέζ. Ο αραβωνιαστικός Ισοτάσος δεν το σηκώνει καθόλου αυτό. Έρχεται, τη βρίσκει, τη σκοτώνει και πηγαίνει το πρωί και παραδίδεται στην αστυνομία. Αυτός είναι ο πυρήνας γύρω από τον οποίο ο Σάκης ο Σερέφας έχει χτίσει το έργο Λιωμένο Βούτυρο. Να το ζωντανέψουμε λίγο εδώ. Ναι. Λοιπόν, να μια κότα, να κι άλλη, να κι άλλη μια. 3 κότες. Αυτό ακριβώς συμβαίνει σε Δεν είμαι σίγουρος αν πιστεύω σε αυτόν τον μαγικό κόσμο του θεάτρου, στον οποίο θέλει ο θεατής να μπει και να ζήσει μια ψευδαίσθηση για 2 ώρες. Αυτό το σινεμά το κάνει πολύ καλύτερα από το θέατρο. Σε θέλω, κορίτσι μου, σε θέλω. Όλη μέρα σε σκεφτόμουν. Κι εγώ, Τάσο, μου αρέσει, αλλά έλα τώρα, μην με κάνεις έτσι, δεν γίνεται. 3 μέρες σε περίμενα, Λούλα, γιατί δεν ερχόσουν? Οπότε σε αυτή την παράσταση προσπαθούμε να βάζουμε και να βγάζουμε το θεατή μέσα σε αυτή την πραγματικότητα, να του δίνει έστω κάποια στιγμή λίγα ψήγματα ψευδαίσθησης ή ένα υπόστρωμα που κάπως έτσι λίγο να γύρει το κεφάλι του σε ένα μαξιλάρι και να χαθεί, αλλά κατευθείαν να του το πάρεις πίσω αυτό το πράγμα. Όχι, δεν το αισθάνεσαι και αφήνεις τον Τάσο να σ' αγκαλιάσει τρυφερά και να σκεπάσει τους ώμους σου με το σακάκι του. Έτσι κι αλλιώς εκείνη τη νύχτα εκατομμύρια γυναίκες σε όλο τον κόσμο έγιναν απαλά τους ώμους τους και άφησαν να τους σκεπάσει τρυφερά κάποιο ανδρικό, στοργικό σακάκι. Κάθε νύχτα συμβαίνει αυτό. Για κάποιο λόγο, οι αληθινές ιστορίες μας αγγίζουν πολύ περισσότερο και μας επιτρέπουμε να δούμε και εμείς τον εαυτό μας μέσα σε αυτές. Όλα τα μεγάλα έργα βασίζονται πάνω σε κάτι που έχει υπάρξει άσχετα αν μεταμορφώνεται σιγά σιγά μέσω της ποίησης. Σύμφωνα με μια πρόσφατη έρευνα, ναι, αυτό είναι πολύ δυνατόν. Εκατομμύρια τόνοι πιτρίδας περιβάλλουν τη Γη, δημιουργώντας ένα περίβλημα, το οποίο εμποδίζει τις ακτίνες του ηλίου να φτάσουν στον πλανήτη. Το τι σημαίνει το θέατρο, νομίζω για κάποιον, είναι μια ερώτηση στην οποία μπορεί να απαντά κανείς κάθε τόσο, να δίνει διαφορετικές απαντήσεις κάθε φορά. Εγώ δεν έχω βρει ακόμα την απάντηση. Δεν ξέρω. Ελπίζω να βρω την απάντηση μια μέρα, αλλά δεν την έχω βρει. Μέσα σε αυτά τα 20 χρόνια τα κύτταρα της επιδερμίδας του Τάσου ανανεώθηκαν 730 φορές. Τα κύτταρα από το σηκώ του 24, τα ερυθρά του ομοσφαίρι 60, μια φορά όλος ο σκελετός του και 2 φορές όλα τα κύτταρα του εντέρου του. Δηλαδή, μέσα σε αυτά τα 20 χρόνια, το σώμα που διέπραξε το έγκλημα είχε αντικατασταθεί πλήρως από ένα άλλο σώμα. Άλλο σώμα εγκλημάτισε και άλλο τιμωρήθηκε. Που συναντιούνται ένας γκέι πυρώτης, μια Ρωσίδα πριγκίπισσα, μια ιερόδουλη που θέλει να γίνει ηθοποιός και ένας αποτυχημένος σκηνοθέτης. Στους ήρωες της χορογράφου, χορεύτριας και πλέον σεναριογράφου και σκηνοθέτηδας Ελένης Γκασούκα, που παίζεται για 3η χρονιά στο Μικρό Παλάς. Θέατρο, χορό, σάτυρα, τραγούδι, παιχνίδι λέξεων και αισθημάτων που μας ταξιδεύουν στο χώρο και στο χρόνο. Φύγαμε για ήρωες. Understand? No? Écoutez, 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 Kala, madame. Bon. What you see tonight here is nothing. Οι ήρωες ξεκίνησαν
μαζεύτηκαν και ξεκινήσαμε, μου δείξαν εμπιστοσύνη οι ηθοποιοί και ξεκινήσαμε κάτι το οποίο ήταν πάρα πολύ δύσκολο. Ούτε λεφτά είχαμε, ούτε τίποτα, δηλαδή ούτε πληρωνόμασταν, τίποτα. Οπότε λέγαμε πάντα, ήρωες είμαστε, να το. Η Μανούλα ήταν. Η Μανούλα. Πάμε από το... Πάμε από το ψωνάρα. Εγώ. Εγώ. Ήταν ανάγκη έκφρασης, δική σου η παράσταση. Έκανα μεγάλο κόπο να δημιουργήσω την ομάδα. Δεν επικοινώνησα με γνωστούς πρωταγωνιστές. Πιστεύω πάρα πολύ στους νέους ανθρώπους και πιστεύω ότι υπάρχει πάρα πολύ υλικό. Νομίζω είναι χρέος των δημιουργών να πηγαίνουν σε αυτή την κατεύθυνση. Το χτυκιό προχώρησε. Η παγωνιά και η υγρασία εδώ πολύ. Αν δεν φύγω τώρα δεν υπάρχει σωτηρία. Ο καλός μου γιατρός. Όταν μια δουλειά είναι τίμια, το κοινό πάντα ακολουθεί. Οι ήρωες δημιουργούν στο κοινό μια διάθεση, δεν μπορώ να το καταλάβετε, προστασίας. Δηλαδή, οι άνθρωποι έρχονται και ξανάρχονται. Ποτέ κανείς δεν έχει δει τους ήρωες κάτω από 3 φορές. Ξανάρχονται, μας λένε πράγματα, μας λένε ότι εγώ το είπα στους φίλους μου και το είπα, δηλαδή, σαν χωρίς εμείς να τους έχουμε πει τίποτα. Αυτό είναι το πιο ωραίο. Ότι τους δημιουργούμε αυτή τη διάθεση. Είναι διασκεδαστική παράσταση, ναι. Και γελάς και συγκινείσαι, γι' αυτό είπα είναι τίμια. Είναι καθαρά τα συναισθήματα που βγάζουν οι άνθρωποι, οι ήρωες προς τα έξω. Το τραγούδι έχει τη θέση ενός κειμένου. Δηλαδή, είναι τόσο σημαντικό που ενώ χρησιμοποιούμε τόσο λίγα τραγούδια στην παράσταση, κάνουμε 2-3 μήνες να βρούμε ποιο τραγούδι θα μπορέσει να κάνει το σωστό πέρασμα και να πει κάτι στον κόσμο. Νομίζω ότι ό,τι κρίση και να υπάρχει, ό,τι πρόβλημα και να υπάρχει, ο κόσμος πάντα σε ένα πράγμα που θα έχει να κουμπίσει το αίσθημά του, θα πηγαίνει. Καμία κρίση δεν θα το πιάσει. Τι κάνει πάλι ο ταλαντούχος και πληθωρικός Κραουνάκης? Το All That Buzz, την καινούργια του παράσταση στην Αθηναΐδα με την ομάδα του της Σπύρα Σπύρα. Ένα μουσικό έργο εμπνευσμένο από τη σύγχρονη πραγματικότητα, γεμάτο μουσική και καυτά σχόλια. Αθηναΐδα πάλι, ναι. Αν έχω βαρεθεί στο ίδιο μέρος, όταν άνοιξα την πόρτα να δω τη μουσική σκηνή, δεν υπήρχε τίποτα, ήταν μόνο τσιμέντα και υπήρχε μόνο ένα τραπεζάκι με μια καρέκλα. Ανοίγοντας την πόρτα, είδα τον εαυτό μου γέρο σε αυτό το τραπεζάκι. Φαντασιώνουμε αρκετά δυναμικά την τελευταία νύχτα του κόσμου. Ένας επιστήμονας που κάνει ενέσεις στα φυτά για να γιγαντώνονται γρήγορα. Του ξεφεύγει το υγρό και πέφτει καταστρέφει όλο τον υδροφόρο ορίζοντα και ενδέχεται, έτσι ξεκινάει η παράσταση, σε λίγες ώρες, από λεπτό σε λεπτό, να εξαερωθούμε. Πέρασε ο καιρός, παιχνίδι αλλιώτικο που χάθηκε στο φως, τα μεσημέρια μιλάμε. Βγαίνει βαρκούλα. Φέτος τους αγκάλιαζα τους ποιητές, ειδικά της νεότερης, λέμε νεότερης, είμαστε πια όλοι με άσπρα μαλλιά, αλλά εν πάση περιπτώσει Δημουλά Βαρβέρης Χρονάς είναι η στήλη μας, πολύ ωραία λίνα, 2-3 πράγματα που δουλέψαμε εμείς. Ούτε μια στιγμή μ' άφησες να παίξω, ούτε μια στιγμή τα χείλια μου να βρέξω. Άρχισα κι εγώ να σου γυρνάω τις πλάτες
συναντώ αγγέλους υπνοβάτες. Από ένα μικρό γκάλωπ που κάναμε για το θέμα τι θα κάναμε την τελευταία νύχτα, το 90% μιλάει για έρωτα. Είμαστε ακριβώς στην πιο δύσκολη ώρα για να πάρει αυτό το συναίσθημα, το τόσο ζωογόνο έδαφος να αναπτυχθεί. Το αληθινό αίσθημα, αυτό το γενεσιουργό αίσθημα που βάζει τους ανθρώπους να συγκρούονται μέσα από την αλληλοεπιθυμία, έχει εκτοπιστεί από μια βία και το έχουμε, φαίνεται, πάρα πολύ μεγάλη ανάγκη όλοι στην κανονική του απόδοση. Πέρασα πολλά για να έρθω ως εσένα, φύλλα με διπλά σου τα έχω φυλαγμένα, πόσο σ' αγαπώ. Θυμηθείτε το επόμενο ραντεβού μας. Αλλά επειδή οι τέχνες δεν σταματούν ποτέ, μπείτε στον υπολογιστή σας, κάντε κλικ στο lculture.gr και μάθετε τα πάντα για εκδηλώσεις και γεγονότα τέχνης. Θα κερδίζετε και προσκλήσεις για τη σουρεαλιστική μουσική κομμωδία Detective Story που παίζεται στο Art House. Τελικά συμβαίνουν πράγματα. Μαζί δεν θα τα χάσουμε. Καλό σας βράδυ!